performance είναι μια performance για τη φροντίδα. Είναι αφιερωμένη σε όλα τα άτομα που βαστούν τα δημόσια νοσοκομεία ανοιχτά στις πλάτες τους. Είναι επίσης αφιερωμένη στους 1.881 νεκρούς γιατρούς και το νοσοκομιακό και παραϊατρικό προσωπικό και φροντιστά στη Γάζα, που εν μέσω γενοκτονίας απήχθηκαν, φυλακίστηκαν, μαρτύρησαν και βομβαρδίστηκαν τα νοσοκομεία τους. Ας φανταστούμε πως αυτή η στολή που φοράω είναι ξυλωμένη και όπου θα καείς και ξαναενωμένη με χειρουργικά ράματα. Θα ακούσουμε 35 λεπτά συνεντεύξεων. Οι άνθρωποι που προσέλκυσα και θα αφουγκραστούμε ερωτήθηκαν πώς θα ήταν το ιδανικό νοσοκομείο. Η φαντασία είναι πολιτική πράξη, λέει το Butler. Αν λοιπόν θέλουμε να οραματιστούμε έναν άλλο κόσμο, πρέπει πρώτα να ανακτήσουμε τη φαντασία και να την απελευθερώσουμε από τα χέρια όσων την χρησιμοποιούν για να ενισχύσουν την καταπίεση. Πώς άλλωστε ξέρεις γιατί παλεύεις, αν δεν έχεις ήδη φανταστεί ένα πιο δίκαιο κόσμο? Στην καλλιτεχνική μου δουλειά έχω φανταστεί συλλογικά διαφορετικές δομές, όπως το Queer Μουσείο, που τώρα έχει 10 χρόνια ζωής, όπως το ιδανικό γεροκομείο, που μπορείτε την αρχή του να δείτε σε ένα ταινιάκι που λέγεται The Island of Dreams. Ψάχνοντας να βρω τη σημερινή φόρμα για το σημερινό τελετουργικό, έφτιαξα μία μάσκα από κομπούτσα. Η Λιν Μαργούλης, φοβερή βιολόγος της θεωρίας της συμβίωσης, που πήγε κόντρα στις θεωρίες του Δαρβίνου, περί επιβίωσης του δυνατότερου, λέει εκτός των άλλων πως οι άνθρωποι προερχόμαστε από τα βακτήρια. Και έτσι κι εγώ αποφάσισα να φτιάξω αυτή τη μάσκα από αποικίες βακτηρίων, που αντιγράφει το σχέδιο της μάσκας που φορούσαν οι γιατροί, που ερχόντουσαν αντιμέτωποι με την πανούκλα το 1400 με το 1600 στην Ευρώπη. Περίοδο αποικιοκρατίας, γυναικοκτονίας μαγισσών και κοινωνικών εξεγέρσεων. Ήταν δύσκολο για μας να βρούμε τη μορφή αυτής της performance, γιατί έπρεπε να μιλήσουμε από τη θέση της ευαλωτότητας. Συναίσθημα το οποίο δεν έχουμε μάθει να μένουμε για πολλή ώρα. Σε αυτή τη θέση όμως, σας καλούμε να σταθείτε κι εσείς απόψε. Στο χώρο υπάρχουν στρωματάκια και καρέκλες. Πάρτε τη θέση που σας είναι πιο άνετη, του φροντιστή ή του φροντιζόμενου. Μπορείτε και να αλλάξετε θέση κατά τη διάρκεια της επόμενης μισής ώρας. Αυτή θα είναι μια performance ακρόασης. Αφουγκράσματα από τα κάτω. Να μην είναι από τα πάνω διαβαθμισμένο και οργανωμένο, αλλά να ακούγεται λίγο και η γνώμη των ασθενών ή η γνώμη των εργαζομένων στην υγεία, πώς θα μπορούσε να είναι και να μην είναι αυτό το πράγμα, το απέσιο που είναι αυτά τα κτίρια, ρε παιδί μου, τα απέσια της μεντένια, γιατί είναι ασθενείς και κάπως να έχουν και ένα ωραίο περιβάλλον. Είναι διάφοροι άνθρωποι που συμμετέχουν, και ακόμα και οι ασθενείς, η οικογένεια του ασθενούς. Και υπάρχουν και κάποιοι σύμβουλοι, τους οποίους τους ορίζει η κοινότητα, οι οποίοι αλλάζουν κάθε φορά. Και αυτοί εκπαιδεύονται πάνω σε διάφορα πράγματα, και στα βότανα, αλλά και στην πιο δυτική ιατρική. Και αυτοί καθοδηγούν οικογένειες ασθενών ή τους ασθενείς πώς θα προχωρήσουν τα ζητήματα της νόσους του, ας το πούμε κάπως έτσι. Οπότε ο ασθενής δεν αφήνεται μόνος του. Έχει πάντα ένα σύμβολο δίπλα του. Αν χρειαστεί να μετακινηθεί σε μια μεγαλύτερη πόλη που υπάρχει το νοσοκομείο, θα πάει και αυτός ο σύμβολος μαζί του. Δεν ξέρω αν λέγεται σύμβολος. Θυμάμαι τώρα στα ισπανικά πώς τον λένε. Το ίδιο και οι μαύροι πάνθυρες. Δεν την αποκηρύσαν, αλλά είχαν πολύ το βελονισμό γιατί τότε η Κίνα τους είχε στηρίξει λόγω πολιτικών συνθήκων που είχαν κομμουνισμό και τους είχε στείλει και είχαν πάει και οι μαύροι πάνθυρες στην Κίνα και είχαν έρθει και οι Κινέζοι για να
ανταλλάξουν γνώμες και ήταν πολύ υπέρ του βελονισμού οι μαύροι πάνθερες. Το είχαν μάθει τους Κινέζους κομμουνιστές. Αυτές είναι πολύ σημαντικές. Βασικά το ολιστικό μοντέλο. Να μπορείς να προσεγγίσεις έναν άνθρωπο ή σαν ασθενή που πάσχει από κάτι το οποίο αυτό θα αντιμετωπίσουμε, αλλά κάπως και τις συνθήκες στις οποίες ζει και τις δυνατότητες στις οποίες έχει και πώς μπορεί να διατηρηθεί το βιοκράτο του επίπεδο. Πρέπει δηλαδή κάπως από τη στιγμή που ένας ασθενής έχει πάθει κάποιο πρόβλημα υγείας, να θεωρείται και ο κύκλος που χρειάζεται και αυτός φροντίδα. Τετραήμερο εξάλλου. Ποιος άνθρωπος σκέφτηκε ότι είναι ok να δουλεύεις 34 ώρες συνεχόμενα? Ποιος άνθρωπος σκέφτηκε ότι είναι ok να κάνεις 4-7 ώρα συνεχόμενα αυτός τον άνθρωπος? Έτσι έχει μέρες στο γιατρό. Ποιος σκέφτηκε ότι είναι ok να δουλεύεις 16 ώρες τη μέρα, κάνοντας διπλές βάρδιες με κάποιες ώρες ανάπαυσης στο διάμεσο? Είναι μια βαριά δουλειά, συναισθηματικά και σωματικά. Η φροντίδα έχει πολύ μεγάλο βάρος, ψυχολογικό. Ξέρεις, να έχεις αίθουσα του παιδί και τους εργαζόμενους που μπορούν να αράξουν λίγο, να κάνεις ένα διάλειμμα, να υπάρχει αυτό το διάλειμμα και λίγο να αποσυντονιστείς, να έχει μια αίθουσα που να έχει ψυχολόγο, γιατί κάτι έκανες μια μαλακία στη δουλειά ή δεν είσαι καλά σήμερα ή αυτά και θες κάποιον να μιλήσεις. Να έχει γυμναστήριο, να έχει πιλάτες, να έχει κάτι για τον εργαζόμενο, με τέτοιο χώρο. Ένα ιδανικό θα ήταν αυτό. Επίσης, εδώ στην Ελλάδα δεν έχουμε να κάνουμε ένα ντουζ ή ένα κρεβάτι να κοιμηθείς λίγο. Και που να βρίσκεσαι και με άλλους εργαζόμενους και να μιλάς ή να έχει και έναν κήπο που θες κάπου στο διάλειμμα σου να πας λίγο να ποτίσεις λίγα λουλούδια και να είχε κάπου και λίγα σκεφτό ζωάκια. Επί Σοβιετικής Ένωσης, επί κομμουνισμού, όπου οι εργαζόμενοι κάναν διακοπές, τους παρεχόταν να κάνουν ένα μήνα διακοπές σε τουριστικές εργατικές κατοικίες, όπου είχαν μέσα φυσιοθεραπευτή, μασάζ, σπα, κάπως για την σωματική καταπώνηση. Οι πιο βαριές δουλειές δεν έχουν και ένα κομμάτι από θεραπείας. Να κάνεις φυσικοθεραπεία. Δεν υπάρχει γιατρός εργασίας. Ένας γιατρός που ασχολείται με τους εργαζόμενους μέσα στο νοσοκομείο και με ζητήματα τα οποία τους προκύπτουν λόγω δουλειάς. Δεν μπορείς να είσαι άρρωστος και να διαχειρίζεις αρρώστους. Είναι βασικό αυτό. Και όμως όλοι είναι κομμάτια. Η ποιότητα νοσηλείας και φροντίδας πέφτει πάνω στις πλάτες κάποιων ατόμων που το βάζουν πάνω κόντρα σε όλο το προνοπάγος και το βάζουν ηθικά. Λίγο ψηλά και έβλεπε τη θάλασσα που τους βγάλανε εκεί, ρε παιδί μου, και κοιτάζανε από τα κρεβάτια, κοιτάζανε τη θάλασσα και πόσο σημαντικό ήταν για αυτούς αυτό. Το ότι βγήκαν επιτέλους από αυτό το δωμάτιο και είδανε λίγο φύση και είδανε λίγο ορίζοντα και είδανε τη θάλασσα και λέγανε πόσο ωραίο πράγμα είναι αυτό. Το σκεφτόμουν ότι να, και αυτό είναι ένα ωραίο πράγμα να κάνεις, ρε παιδί μου. Και για τους εργαζόμενους. Να μην περιορίζει την νοσηλεία του ατόμου σε ένα δωμάτιο κολλημένο σε ένα κρεβάτι. Πέρα από τη φροντίδα που παίρνεις με νοσηλευτική ιατρική, δηλαδή πόσο ωραίο θα ήταν να μπορούσες να παίξεις και ένα σκάκι, να έρθει κάποιος να διαβάσει ένα βιβλίο, να ξέρω εγώ να λύσει ένα σταυρόλεξο. Που είναι κάτι γιαγιάδες που έχουν δίπλα τους ένα ποτηράκι με ένα κλονάρι βασιλικό. Αχ, τι ωραία, η γαρδένια. Και σκύβεις να κάνεις κάτι και σε φάση σου έρχεται και αυτή η μελωδιά και τώρα να ξεκινήσουν κουβέντες ολόκληρη από το ερέθισμα της μελωδιάς. Και αυτό το άσπρο επίσης, όλα άσπρα, όλα. Πάλι καλά στον Ευαγγελισμό φοράμε χρωματιστές στολές. Θες να είσαι εκεί.
πολλά πράγματα. Επειδή ναι, αυτό είναι γυναικεία φάση, η φροντίδα. Είναι πολύ εύκολο αυτό το πράγμα. Ναι, οπότε σε ένα ιδανικό νοσοκομείο θέλουμε κάπως οι νοσηλευτικοί να είναι αναγνωρισμένοι για αυτό που κάνουν. Δεν έχει κανένα κύρωση η νοσηλευτική δουλειά. Έχει να κάνει με την αντίληψη το ότι είναι σημαντικό να γίνεται στην υγεία. Δηλαδή, αν η δουλειά η οποία ασχολείται με τη φροντίδα του ασθενού και την υλοποίηση της θεραπείας του, αν είναι το πιο υποτιμημένο κομμάτι σε αυτή την αλυσίδα, η ποιότητα φροντίδας θα είναι στη τελευταία μοίρα. Ανακουφιστική φροντίδα προς το τέλος. Δεν υπάρχει, ρε παιδί μου, ένας χώρος για να ανακοινώνονται πιο ιδιαίτερα και με καλύτερους όρους αυτά τα δυσάρεστα νέα, έτσι ώστε κι άλλος να έχει αυτή την ευκαιρία να θυμίσει όπως θέλει με κάποιο τρόπο. Τα μυρολόγια, αλλά δεν παίζει πολύ ένταση. Όταν υπάρχει αυτός τους άνθρωπους, γίνεται αυτό το μυρολόγιο, δηλαδή σαν όνομα από τις φωνές. Κάπως αυτοί έρχονται, αν στέλνει ένας αυτοκαιρεόδης, το κλασικό ρεβίδι που κάθονται απ' έξω και τα λοιπά, μπαίνουν όλοι, θέλουν όλοι. Οπότε όποτε έχεις κάτι κακό, το θάνατο που έχει συμβεί, ξεκινάει μέσα στο νοσοκομείο και αυτό το μυρολόι και υποτιμείται και αυτό κιόλας πάρα πολύ, ότι που λένε. Ότι παίζει οργή, ρε παιδί μου, και για το σύστημα, ότι δεν φαντάζομαι να μπορούσε κάθε άνθρωπος ο οποίος πέθανε σε δημόσιο νοσοκομείο, αν είχε το χώρο να θυμηθεί, να πεθαίνουν εκατοντάδες άνθρωποι, η οργή είναι τεράστια για το σύστημα, για τις συνθήκες στις οποίες νοσηλεύονται οι ασθενείς, για τις συνθήκες που αντιμετωπίζονται, η ενημέρωση των συγγενών, όλο αυτό το φόρτο, η διαχείριση από λίγους ανθρώπους εκατοντάδων ασθενών. Είναι χάλια τα νοσοκομεία, είναι χάλια αυτό το σύστημα. Δεν απευθύνεται στην ποιότητα. Δεν πιστεύω ότι θα βγαίνει τεράστια οργή προς τους πάντες και αυτό δεν είναι κάτι το οποίο θέλουμε. Σίγουρα χρειάζεται πολύ παραπάνω προσωπικό σε όλες τις θέσεις, σε όλους τους τομείς, και ιατρικό και παραϊατρικό προσωπικό. Να δουλεύουμε με λιγότερες ώρες εργασίας, με περισσότερα ρεπό. Στην παρούσα φάση δεν παίρνουμε καν ρεπό που δικαιούμαστε. Πέρα από υγειονομική και τέλος πάντων εργαζόμενοι στα νοσοκομεία, είσαι και άτομα το οποίο προφανώς έχεις και άλλες τύχες στη ζωή σου που θες κάπως να αναπτύξεις, έχεις οικογένεια, έχεις σχέσεις, φίλους κλπ. Που θες προφανώς να προσφέρεις και χρόνο σε αυτούς. Δεν είμαστε μόνο εργαζόμενοι στα νοσοκομεία, είμαστε πολλά άλλα παραπάνω από αυτό. Στην Αλεξανδρούπολη, ας πούμε, όταν ήμουν φοιτητής, υπήρχαν πιο αυτοματοποιημένα πράγματα, δηλαδή υπήρχαν παντίνια, ηλεκτρικά, βανάκια, το πούμε, που μεταφέρουν τραυματοφόρους ασθένειες στους περπατητικούς. Προφανώς, ας πούμε, κάναμε πολύ πιο εύκολη την εργασία, ας πούμε, με των εργαζομένων εκεί πέρα. Όπως για παράδειγμα, να μην υπάρχουν καθυστερήσεις για ειδικές εξετάσεις, αντικονιστικές, όπως να κάνεις μια μαγνητική, να μην αναγκάζεται ο ασθενής να πάρει εξωτερική και να πάρει σκανή, γιατί υπάρχει μεγάλη αναμονή και δεν υπάρχει, ας πούμε, κατάλληλος εξοπλισμός για να κάνει αυτές τις εξετάσεις. Παροχή υπηρεσιών χωρίς διακρίσεις. Θα μπορούσε, για μένα, το ιδανικό νοσοκομείο να παρέχει ειδική μέριμνα για ειδικές περιπτώσεις ασθενών, όπως είναι για παράδειγμα η οικολογική άρρωστη, οι
οι οποίοι δυστυχώς πολλές φορές είναι τελικού σταδίου που δεν επικρατεί κάποια θεραπεία και οφείλει, ας πούμε, να έχει μια περίθαλψη, να σου απαλύνει τον πόνο, χωρίς ταλαιπωρία, τόσο ώστε να φύγουν ήρεμα, ας πούμε, από τη ζωή. Ασθενείς με αναπηρίες μετά από εγκεφαλικά θα όφιλε να έχει δομές αποκατάστασης. Επειδή η επιστημονική προσέγγιση θα είναι και γιατροί μέσα, να είναι και φυσικοθεραπευτές, εργοθεραπευτές. Σήμερα βλέπουμε πολλές ασθενείς που έρχονται και δυστυχώς είτε δεν έχουν οικονομική άνεση δυνατότητα, είτε να μην έχουν συγγενικό περιβάλλον. Και είναι τα λεγόμενα κοινωνικά περιστατικά που υπάρχουν στις κλινικές, που δυστυχώς δεν υπάρχει καμία δομή δημόσια, ώστε να μπορέσει να τους απορροφήσει κάπως, να τους απασχολήσει ή έστω να υπάρξει κάποια βοήθεια που να τους κάνει να ενταχθούν, ας πούμε, στην κοινωνία. Και να δίνονται και πόροι για την έρευνα και την επιστήμη. Και πάντα, ας πούμε, ρε παιδί μου, με ένα κοινωνικό πρόσημο, δηλαδή να υπάρχει αλληλεπίδραση μεταξύ της εκάστοτε κοινωνίας και της υγειονομικής κοινότητας. Ώστε, ρε παιδί μου, να μην είναι πάντα η εφαρμογή, ας πούμε, και φαρμακευτικών στρωμάτων, στις θεραπείες, αλλά να γίνει πάντα σύμφωνα με τα της κοινωνικής ανάγκης. Θέλει και στο κεφάλαιο, θέλει και πόρου, θέλει και προσωπικό και κάπως να τομολογεί, ξέρω εγώ, από τον ιδιωτικό τομέα τους και γενικότερα από την προσπάθεια και των εταιριών, των φαρμακευτικών εταιριών, να επιλέγεται τόσο πολύ. Εκεί πέρα γίνονται πολλές έρευνες, αλλά καλώς ή κακώς είναι με σκοπό του κέρδους, και δεν είναι τόσο πολύ προς όφελος κοινωνικών αναγκών. Και εδώ που τα λέμε στην Ελλάδα, όλες πάμε από το ειδικό στο χειρότερο της ιδιωτικοποίησης, οπότε σιγά σιγά αλλάζει αυτό το μοντέλο. Δηλαδή, πολύ φοβάμαι ότι σε λίγα χρόνια δεν υπάρχει καθόλου σαν έννοια το εθνικό σύστημα υγείας. Δηλαδή, μια αντιδότηση στο κέντρο υγείας του χωριού, πιστεύω ότι μπορεί να λειτουργήσει. Δεν ξέρω αν είναι τοπικό. Ότι η εθνική κοινότητα, που αυτή η κοινότητα έχει τη δομή υγείας της, παίζει μια αμφίδρομη σχέση, γιατί είσαι πολύ μέσα στην κοινότητα και ασχολείσαι με αυτό, είναι πολύ θετικό. Ότι πρέπει λίγο να εκτιμήσουμε τα μεγάλα νοσοκομεία που είναι πολύ συγκεντρωτικά και πολύ χαόδη και κάπως επεκτείνονται και κανείς δεν ξέρει κανέναν, δεν ξέρει πού είναι κανείς, ψάχνει ένας τον άλλον. Γενικά υπάρχει ένα χάος και για τους εργαζόμενα και για ό,τι άτομο υπάρχει μέσα, από ασθενείς, συνολούς, μικρά σπιτάκια, διαφορετικά μεταξύ τους. Δεν χρειάζεται να είναι όλα τόσο απλωμένα και χαοτικά και άλλος τάλεμος και άλλος τάλεμος και άλλος τάλεμος. Και λίγο πιο πρωτοβάθμιο, δηλαδή θα πρέπει λίγο να σταματήσει αυτή η συγκέντρωση των πάντων στο νοσοκομείο. Δηλαδή, οτιδήποτε χρειάζεσαι πρέπει να πει στο νοσοκομείο, πρέπει να αποδείξει ότι είναι κάτι που θα τα χρειάζεσαι κάπου. Ή να κλείσει ένα ραντεβού μετά από κάποια στιγμή, γιατί υπάρχουν πάντα πιο επίγοντα πράγματα. Προφανώς υπάρχουν πιο επίγοντα πράγματα, απλώς αυτά τα επίγοντα θα πρέπει να είναι σε κάποιο άλλο χώρο που τα μη επίγοντα. Κάποιοι στο νοσοκομείο πρέπει να σταματήσουν να ασχολούνται μόνο με το επίγοντα. Ιδανικά κάπως θα έπρεπε ένα νοσοκομείο να ασχολείται με τα επίγοντα και να έχει πει ότι ωραία, δουλεύω για να ασχοληθώ με πολύ απλά πράγματα για τη ζωή, πολλοί πράγματα που θα υλοποιήσω στην φροντίδα.
Δεν γίνεται να το κάνουμε στο λιμένα. Δεν σταματάει ποτέ το επόμενο πλοίο. Θα έρθει κι άλλα, θα έρθει κι άλλα, θα έρθει κι άλλα. Και κάπως παίζει μόνο μια πολλή διαχείριση, λίγο να γίνει καλύτερα, λίγο να βγούνε, λίγο να μην πεθάνουν σήμερα στη βαρδιά σου, λίγο να πεθάνουν και του επόμενου του βάρη, δεν μας νοιάζει, αλλά τελείωσε νύχτα. Και αυτό μας έχει κάνει πολύ επιθετικούς μεταξύ μας και πολύ ανθρωποφαγικούς είτε προς ασθενείς και προς εμάς. Γενικά, στην σχολή, στην ιατρική ειδικότητα, στην ιατρική υποσυστημένη παιδική ασθενείς, δεν είμαστε ποτέ με τα τυπικά προβλήματα που μας φέρνουν κάποιες ενοχλήσεις, αλλά επειδή δεν θα πεθάνουμε, δεν μας νοιάζει κιόλας. Οπότε όλα αυτά ιδρυτοποιούνται μέχρι να γίνουν σοβαρά προβλήματα κάποια στιγμή. Με λίγο καλύτερες συνθήκες για τους ασθενείς που να μην είναι στιβευμένοι σε εξάκλημα και οφτάκλημα, κάπως εντάξει. Κάθε φορά που το νοσοκομείο μπορεί να επεκτείνεται, δεν γίνεται για να χαλαρώσει λίγο η πίεση στους ασθενείς, επεκτείνεται για να βάλουμε καινούργια μηχανήματα που θα μας κάνουν λεφτά, καινούργιες εξετάσεις, καινούργιες υπηρεσίες υγείας. Βλέπουμε την υγεία σαν κάτι οριακά με νομικές και ποινικές προεκτάσεις περισσότεροι άνθρωποι. Δηλαδή πολλά πράγματα τα κάνουμε επειδή αυτό πρέπει να γίνει για από τον νόμο ή από... Και χάνονται πολλά πράγματα σε αυτό, προς χάρη της γραφειοκρατίας. Αυτό δεν μπορεί να τα αλλάξει, γιατί άμα πεις στην διαδικασία ότι αυτό πρέπει να αλλάξει, αλλά δεν έχει καμία δυνατότητα να τα αλλάξεις. Γιατί το νιώθεις πάρα πολύ αυτό στο νοσοκομείο, δεν έχει καμία δυνατότητα. Επίσης, αυτό στο νοσοκομείο που παίζει τόσο πολύ, τόσο μεγάλο στους ευαγγελισμούς, που για να πεις σε κάποιον ότι υπάρχει πρόβλημα, θα το πεις στον απάνω σου, ο οποίος είναι κάποιος, το οποίο το πρόβλημα είναι το πρόβλημα της νοσηλευτικής υπηρεσίας, θα πει την νοσηλευτική υπηρεσία θα σου πει δεν υπάρχει κανένα σύστημα που να μας λέει ότι δεν θέλει αυτά, αλλά δεν θέλει αυτά. Είμαστε λίγο ότι αυτό θα το κάνουμε, γιατί αυτό κρίνουμε ότι πρέπει να κάνουμε. Ναι, οκ. Δεν υπάρχει καμία συνένεση γενικά. Κάπως το ιδανικό νοσοκομείο θα έχει πολύ παραπάνω συνένεση. Δεν υπάρχει, σίγουρα. Και πολύ παραπάνω ενασχόληση όντως με τον κόσμο. Δηλαδή, πιο πολύ μας νοιάζει να κάνουμε αυτά που προβλέπονται από την ιατρική για να αντιμετωπίσουμε την όσο πιο άνθρωπος, που μπορεί να μην είναι και αντιμετωπίσιμο. Παρά το να κάνουμε τα περισσότερα πράγματα που μπορούμε να πετύχουμε για να κάνουμε τα πράγματα πιο εύκολα και πιο όχι ευχάριστα, λίγο ανθρώπου. Το σεξισμό στα νοσοκομεία σίγουρα πρέπει να νικηθεί γενικότερα, αλλά ένα πρώτο βηματάκι είναι να έχουμε παραπάνω γυναίκες από τη θέση με μια πιο έμφυλη ευαισθησία ώστε να ασχοληθούν με το σεξισμό στα νοσοκομεία. Θα έπρεπε να έχουμε γιατρούς που δεν έχουν τελειώσει στην Ελλάδα ή δεν είναι πλούσιοι στις mail άντρες αντίστοιχα για να ασχοληθούν με αυτά τα θεματάκια. Πέρα από το ότι είναι ένας χώρος εργασίας και όντως θα έπρεπε να έχουμε λόγο για τους χώρους εργασίας μας, δεν είναι ένας χώρος που μας ανήκει. Ότι κάπως δεν θα έπρεπε να. Αυτό είναι γενικότερο παράδειγμα και στο συνδικαλιστικό μας. Ότι, οκ, γιατροί, νοσηλευτικό προσωπικό, οκ, καλό είναι αυτό. Αλλά το νοσοκομείο δεν είναι ο χώρος μας κάπως. Και δεν μπορούμε απλώς να καταπηλευόμαστε αυτό που πιστεύουμε ότι θα είχαν ανάγκη οι ασθενείς για να φτιάξουμε το ιδανικό νοσοκομείο που θα είμαστε χαρούμενοι και θα είναι και κάπως εντάξει. Πιθανότατα για πολύ κόσμο το ιδανικό νοσοκομείο δεν θα ήταν σε νοσοκομείο, θα ήταν στο σπίτι. Κάπως εγώ την φροντίδα τη σκέφτομαι πάντα. Ήθελα να σκέφτομαι λίγο στον αντίποδα ή στην διαστολή με την ιατρική ετεροκανονικότητα, αυτό που βιώσα δηλαδή εγώ τέλος πάντων στο νοσοκομείο. Δεν έχει να κάνει μόνο με ΛΟΑΤΚΙ ανάγκης υγείας, το οποίο είναι σημαντικό, γιατί στην ιατρική την ηγεμονική και στο δημόσιο σύστημα υγείας, τα ΛΟΑΤΚΙ αναλυτικά ψάχνουν είτε τα αονοτοποιεί είτε τα παθολογικοποιεί. Δηλαδή, εγώ το έχω δει. Να υπάρχει γνώση και να υπάρχει αυτή η προσφορά της υπηρεσίας. Πώς να μην υποστασιοποιείς, να μην υποθέτεις, ούτε να παρατοποιείς γενικά έντονες σεξουαλικές ταυτότητες. Πώς μπορείς να παρέχεις φροντίδα τέλος πάντων, χωρίς να χρειάζεται να γνωρίζεις ή να υποθέτεις την ταυτότητα του άλλου ατόμου. Εκεί που δεν χρειάζεται. Δηλαδή έχει να κάνει με την ισομέρεια της δύναμης, έχει να κάνει με εξωτερικότητα, έχει να κάνει με το πώς μπορούμε να παρέχουμε φροντίδα μέσω άλλες σχέσεις, σταθερές φάσεις που τις όντες της αλληλεγγύης. Για μένα κάπως το νοσοκομείο είναι η γέννηση της κλινικής, δηλαδή είναι ένας ολουπαγής θεσμός.
Οπότε για μένα είναι κάπως φροντίδα το οποίο πάει στην κοινότητα, φεύγει κάπως από το νοσοκομείο. Είναι πολύ όμως ενδιαφέρον γιατί χρειάζεται κάπου και αυτή η συγκεντρωποίηση της εξειδίκης. Φαντάζομαι ότι εγώ δεν είμαι γιατρό από το βάθος φροντίδας και κάπως μου είναι πολύ τραυματικό όταν είμαι στο νοσοκομείο. Δεν έχω κάνει αυτή τη σκέψη. Αλλά είναι ένα επόμενο βήμα γιατί κάπως το βασικό είναι να υπάρχει με την κοινότητα, κοινωνική φροντίδα, κοινωνικές δομές. Αλλά σίγουρα κάποια θα χρειαστούν την εξειδικευμένη φροντίδα που είναι το νοσοκομείο έτσι όπως το εννοητοποιούμε τουλάχιστον. Πώς θα προσαρμοστούν, ξέρω εγώ, πιο στρατηγικά, να είναι φροντιστικά τη ζώνα με τα οποία θα μπορούν να διαμοιράζουν τη γνώση, να παίρνουν γνώση από τα κάτω, όπως πούμε το microdosing, να δεν είναι μια διάκριση της γνώσης από τα πάνω. Κάπως τέτοια πράγματα που έχουν σκεφτεί σε επίπεδο πρωτοβάθμιας τομής και κοινότητας. Φαντάζομαι ότι δεν θα είναι ανεφάρμοστη σε επίπεδο βάθμου. Που είναι η συνδιαμόρφωση με την κοινότητα, που είναι η παρέμβαση στις συνθήκες που ζει η κοινότητα, η πρωτοβαθμία πρόληψη, έχει πολύ την έμφαση στη σχετική επιστημονικότητα, της ομάδας, υγείας, το πώς παρακολουθείς ένα άτομο και ξέρεις ολιστικά. Δεν υπάρχει δυνατότητα να γίνει αν πάνε όλα τα άτομα σε ένα κτίριο και κάνεις τη διαλογή με βάση αυτό που θα πιο γρήγορα. Δηλαδή χάνεται έτσι το βάθος. Ο χώρος να μην έχει τόσες κανονιστικά έμφυλες αναπαραστάσεις. Είναι βασικά πράγματα. Η θάλαμη, η κατανομή, οι χωρικές πρακτικές και οι φόρμες, οι δυσκολίες για το πώς υπάρχει η ιδρυματοποίηση και η διαφορά πάνω που λήφθη, για το πώς νιώθεις κάπως σαν πρόφημη και πέρα μέσα, φοράς τη σχολή και δίδεσαι το ρόλο. Κάπως ένα νοσοκομείο δεν θα έχει αυτούς τους διαχωρισμούς. Ένα πλήρω νοσοκομείο. Δεν θα έχει σήμερα τις έμφυλες κατανομές που έχει. Δεν θα έχει τις ρηπότητες που έχει κάθε κοινωνία. Δεν θα έλεγε την οικολογία και η οικολογία. Δεν θα έχει τόσο πολύ κάθετη εξουσία προφανώς. Δηλαδή, όπως είναι κλινικά, το γεγονός, όλα αυτά τέλος πάντων, τα θμίδα. Θα ήταν πολύ εύκολος. Θα μπορούσαν να υπάρχουν πολλές έμφυλες επιτελέσεις και στα υγειονομικά. Δεν θα έπρεπε να είμαστε σαν ρομπότ και κάπως, είτε πολύ φιλικοποιημένα είτε πολύ. Ναι, δεν ρωτάμε μετά ερμηνείες. Δηλαδή, αυτά είναι πολύ γνωστικά ότι δεν θα υπήρχαν, ας πούμε. Θα γινόντουσαν αλλιώς χειρουργικά, ας πούμε, σε σχολείο. Το πώς μπορούμε να κάνουμε ένα ιστορικό, ό,τι έχει να κάνει δηλαδή με το να μείνεις αναποφυλής και έτερος σεξουαλικοποιής και επικοινωνία. Το οποίο γίνεται σχετικά στην ηλικία. Πώς κάνεις ένα screening ανάλογα με τα άτομα που έχουν ταυτότητα. Δηλαδή, ας πούμε, ένα άτομο δεν χρειάζεται να υποθέσεις την ιστορία, να ρωτήσεις την ταυτότητά του για να ξέρεις αν πρέπει να κάνει τεστ πάπη και προστάτου. Θα κάνει βάση παραπάνω πέμπτη. Πολύ βασικά. Στην ψυχική υγεία όμως μπορεί να έχει σημασία να έχει την ταυτότητα. Η ταυτότητα εκεί έχει γίνει το ψυχισμό και διάκριση. Δηλαδή, υπάρχουν πράγματα, ας πούμε, τα οποία σαν για το βάθμια δεν ξέρουν να τα παρέχουν σε μη straight άτομα. Δηλαδή, ας πούμε, πώς δίνεις τις οδηγίες για ασφαλείς σεξουαλικές πρακτικές σε άτομα με πολλές βίες, να πω άτομα μήτρα. Αυτό δεν ήταν σαν γνώση. Αυτά πρέπει κάπως να αντιμετωπιστούν έτσι ώστε και άτομα τα οποία μπορεί να είναι είτε να κάνουν παραδοχές πρακτικές είτε νομοθετικά, να κάνουν μάλιστα τη σωστή πρακτική. Ανεξάρτητα δηλαδή τι θεωρία μπορεί να τα διέπει, η διφορδία, να ασκούν μια προσδοκία που θα είναι συμπεριληπτική. Δηλαδή, κάπως με έναν τρόπο όπως λειτουργούν τα κοινά, κάπως έτσι να λειτουργεί και η φροντίδα. Αυτό με τη συνεποπτεία, με τη λογοδοσία, με το πώς φροντιστικά να μπορούν να λογοδοτούν κάπως, να κάνουν κάποιες κοινές συναντήσεις, κάπως αυτά έχουν στο μυαλό. Ομόλυμες πρακτικές, να μπορούν να δείχνουν πολύ αυτό το πύλη του support και αυτή η πρακτική του hologram. Αρχικά κάπως συζήτηση είχε γίνει στο Ιατρείο. Η τοποθεσία της είναι πώς μπορεί η ιατρική να εφαρμοστεί με πιο οικονομικούς όρους και πιο οικονομικούς όρους. Δηλαδή, είναι πολύ information πώς κάνεις μια οριστική προσέγγιση που κάπως το αναμάχεται από τρία άτομα που έχουν μια εστίαση για την σωματική υγεία από την οποία βάση. Τα οποία δεν, όπως το οποίο είναι εξειδικευμένα, δηλαδή κάπως σωματική υγεία
κάποιο άτομο με έμπνευση μάλλον αυτό, το χώρο δηλαδή κάποιος ήταν μια τέτοια πρακτική, αλλά δεν την ξενόταν. Δηλαδή, να μην εργαζόταν στο κειμένο του, αλλά 3 άτομα σε θεσιότητα κάπως και εστιάζουν σε ένα τομέα της υγείας που είναι ψυχή. Κάνοντας κάποιες ερωτήσεις, κυρίως το πιο βασικό σε αυτό έτσι και το πιο σημαντικό είναι ότι προσπαθούν να καταγράψουν λίγο τα μοτίβα, τα σχήματα σκέψης και δράσης που έχει σπάσει του τομείς, έτσι ώστε να μπορείς να μεταδείς καθόλου τις δράσεις αυτά. Πολύ ωραίο σημείο. Και ακόμη πιο ωραίο είναι το πώς απλώνει σαν δίκτυο. Δηλαδή το ότι το κάθε άτομο μετά από τη τριά του έχει άλλο τριά, δεν είναι ανταλλακτικό, έτσι ώστε με έναν τρόπο να μην χρειάζεται κάποια αυτή η προσωπηψία και πώς μπορεί κάποιος αυτός να γίνει μια υποδομή ουσιαστικά. Πόσο διαφορετικό είναι το θεσμικό πλαίσιο στο NHS, κάπως δεν υπάρχει περίπτωση να υποθεί από κάποιο προσωπικό σχόλιο και να περάσει ένα κανονικότητα. Γιατί υπάρχουν εκεί πέρα θεσμικοί μηχανισμοί και λογοδοσία και τέλος πάντων κυρώσεων, επαναστατικών. Αυτό σημαίνει μια ανοσία. Δεν υπάρχουν αυτοί οι μηχανισμοί και νομοθετικά καταχειρωμένα δεν υπάρχει στην Ελλάδα, στο οποίο δεν εξακολουθούμαστε στο πλαίσιο, να απαγορεύονται διακρίσεις βάσει του ανταγωνισμού σε τομείς πέρα της εργασίας. Όλο το θέμα της πάνω της αυτοοργάνωσης του κοινωνικού διαδρομού που γράφει εκεί πέρα είναι πολύ γιατί το όλο το νόημα είναι το πώς μπορείς να παρέμβεις στις συνθήκες της ζωής και της εργασίας σου. Αυτό δεν υπάρχει στο σχολείο. Οπότε, άμεσα δεν μπορείς να παρέμβεις σε αυτές τις δομές, υπερισχύουν αυτές τις προηγούμενες δομές της ουσίας. Ωραία, αν πάρουμε το σχολείο όπως είναι τώρα, το χρησιμοποιούμε σαν μια δομή αυξημένης επανρρύθμισης της φροντίδας, θετικής, ας πούμε, να λειτουργεί με προσωπική διαβούλευση, να πάσουν από τα φροντιστά. Και να μην θεωρούν τα φροντιστά ότι έχουν γνώση για το άτομο γιατί έχουν ιατρική γνώση. Να γνωρίζουν ότι η ιατρική που ασκούν είναι κάπως αποδεικτική, άρα δεν λαμβάνουν από ποιοτικούς παράγοντες υπόψη. Το γεγονός ότι δεν μπορεί να δουν το μικρόβιο δεν σημαίνει ότι το μικρόβιο είναι αιτία της αρρώστιας. Μπορεί να αυτό το οποίο ο άνθρωπος είναι φτωχός, ας πούμε, και γι' αυτό πολύ σκέφτονται. Αυτά είναι πράγματα τα οποία δεν είναι τόσο ασύμβατα. Με αυτό, ας πούμε, άτομα που έχουν συνείδηση αυτού που, ας πούμε, την κοινωνική πλαισίωση. Γιατί τα άτομα πάλι είναι αυτό που ήταν περισσότερα, είναι μια φέρση. Από την κατρά, από εδώ ασθενείς, ξέρω. Πώς θα μπορούν να συνδιαμορφώνουν τους κανόνες του λειτουργία με όρους ισότητας και κοινωνικής ελευθερίας. Δεν είναι δύσκολο. Η συνένεση, θα θεσπιστεί. Αυτό είναι. Θα μπορείτε κάποια δυνατότητα να θεσπιστεί. Δηλαδή, το άτομο το οποίο υφίσταται ευαισθητοποίηση εκεί πέρα μέσα από γυμνάματα και από δυναμώνει το τομέα του συστήματος, θα μπορεί να παρέμβει σε αυτούς τους λόγους. Δεν υπάρχει ένα κομμάτι που λόγω για συνεχτία και κοινωνική λογοδοσία. Μπορεί να μην είναι νέο στο μυαλό μου εγώ σε ένα νοσοκομείο, σαν παράδειγμα, αλλά ας πούμε έχω άλλους φροντιστικούς χώρους, τους οποίους μπορούμε να τηρήσουμε παραδείγματα έτσι. Δηλαδή, το checkpoint, ας πούμε, το τι διαφορά έχει όταν μπαίνει άτομο εκεί πέρα μέσα και πώς κινούνται και λειτουργούν όλα, ας πούμε, αλλιώς πώς το στην χωροθεραπεία, ας πούμε, πήγα να πω, στη σχέση χωροθεραπεία. Απλά είμαστε πολλά άτομα τα οποία πάμε εκεί πέρα να φροντιστούμε με έναν τρόπο. Είναι ακριβώς το αντίθετο με τον τρόπο που έχω πει στην σε ένα νοσοκομείο, είναι το επίδικο παραδείγμα, φροντίδα. Ότι για μένα είναι κάπως έτσι αυτό είναι η αίσθηση ενός βοήθου νοσοκομείου. Όπως θα πηγαίνω στην χωροθεραπεία και πλάκα που το παίρνω σε αυτό το δωμάτιο, κάπως νιώθω σαν να σταματάει όλος ο πολυδιαστηματικός ρυθμός της ζωής μου και εκεί. Και η αίσθηση. Κάπως έτσι για μένα, αυτή είναι αίσθηση για μένα. Εκεί πέρα ήμουν μέσα, δεν ξέρω, και μόνο που πέρα και κάποιος κάθε μια κάνει τι θέλει, άλλοι με τα πόδια πάνω, άλλοι ξαπλώνει. Μια περιμένει να σειράζει, να μιλήσει, μοιάζει και κάπου που μιλάει. Δεν είναι βασικό πράγμα φυσικά, ας πούμε. Όταν έχει πάρα πολλά στο νοσοκομείο, κυρίως και λόγω των σχέσεων που υπάρχουν εκεί πέρα μέσα. Σίγουρα, εγώ πιο πολύ αγχώνομαι γι' αυτό, πώς θα μιλήσω με τη ζωήστρια μου, πώς θα μου υποτιμήσει η κόμμα, παρά η διαχείριση του ασθενού. Όταν εστιάζω ένα ασθενή, χαλαρώνω.
το στρες δεν πειράζει, υπάρχει. Ήρθε, δεν είναι ότι δεν είναι, αλλά κάποιο το προφαξιακό άγχος, το δεν είναι αναγκαίο. Ευχαριστούμε πολύ.